Γεια σας φίλοι και φίλες. Αυτό το βίντεο θα είναι λίγο μικρό και το πρώτο που θα δείτε στο κανάλι μου. Είμαι ο Ιάσονας και σε αυτό το κανάλι γενικά θα κάνουμε τέτοιο. Θα κάνουμε σίγουρα παιχνίδια, θα σας πω πια. Minecraft, Batman Asylum Arkham, Batman Arkham City, Assassin's Creed και θα ψάξω και άλλα παιχνίδια. Γράψτε μου στα σχόλια κάποια παιχνίδια που θέλετε να δείτε και θα δω άμα μπορώ να τα κάνω. Είναι η αρχή του καναλιού μου. Θα κάνω σύντομα, σας το έχω έτοιμα τα βίντεο. Θα είναι δοκιμή αυτό το βίντεο γιατί έχω πρόβλημα όταν ανεβάζω. Πάμε να σας δείξω λίγο. Μισό λεπτό να φορτώσει. Αυτός είναι ένας από τους αγαπημένους μου κόσμους. Ναι, πάλι πετάω. Λογικά θα σας τον έχω δείξει σε βίντεο. Έχω κάνει πολλά άλλα βίντεο σε αυτόν τον κόσμο. Και ας πούμε αυτό το γαϊδούρι το κάνω σε ένα βίντεο, το φτιάχνω. Μπορείτε να το... Sorry γαϊδουράκι μου, sorry. Θέλω να ανέβω. Έλα ρε, θέλω να ανέβω ρε. Έλα. Είναι γαϊδούρι με τέτοιο. Έχει τέτοιο για χώρο. Του έχω βάλει το chest για να προσκέψει χώρο. Τώρα σε ένα βιντεάκι και μου έκανε εντύπωση να το κάνω ξέρω. Θα φέρνω φίλους μου στα βίντεο, τον ξάδελφό μου, τον κολλητό μου θα φέρω, δεν μπορεί να μην τον φέρω. Αυτά, γράψτε μου και στα σχόλια τι παιχνίδια θέλετε να βλέπετε. Εδώ είναι για mine. Αυτά. Μπορεί να φύγει κάποιος εκεί κάτω. Γεια σας.